Κάποιοι οι οποίοι βασανίζονται χρόνια από κιλά, καταφεύγουν στα χειρουργεία και βάζουν το λεγόμενο δαχτυλίδι. Το σχόλιο σας για τη χειρουργική, έτσι, γιατί είναι μια χειρουργική μέθοδος αυτή, ποιο είναι? Σίγουρα είναι κάτι το οποίο φαίνεται παράξενο και ξεχωριστό και ιδιαίτερο, αλλά είμαι από τους ανθρώπους που θεωρώ τον εαυτό μου ωφελημιστή και θεωρώ ότι σε κάποιες περιπτώσεις είναι αναγκαίο. Είναι κακό, αλλά αναγκαίο κακό. Δηλαδή, αν κάποιος έχει να χάσει πάρα πολλά κιλά και το κίνητρο που έχει μέσα του δεν είναι τόσο ισχυρό, σίγουρα είναι αναγκαίο να κάνει δαχτυλίδι. Προσωπικά, υπάρχουν περιπτώσεις που το έχω συστήσει και εγώ σε ασθενείς μου, βλέποντας ότι οι ίδιοι αδυνατούν να τηρήσουν τις συμβουλές μου και θέλουν κάτι πιο γρήγορο, γνωρίζοντας τους κινδύνους φυσικά, γιατί ένας στους 5 ασθενείς στα 3 χρόνια ξαναχειρουργείται, πολλές φορές το βάρος φεύγει αρχικά, αλλά σταδιακά επιστρέφει και γρήγορα εμποδίζει πολλές φορές τον κόσμο από το να μάθει να τρώει σωστά, γιατί όταν έχεις μια κακή διατροφή και έχεις αυξημένο βάρος και μετά συνεχίζοντας την ίδια κακή διατροφή σε χαμηλές ποσότητες χάνεις κιλά, δεν σε μαθαίνει να τρως σωστά. Παρόλα αυτά, ομολογουμένως χρειάζεται σε μερικές περιπτώσεις. Οπότε ποτέ δεν πρέπει να είμαστε αφοριστικοί, ποτέ δεν πρέπει να τραβάμε μια γραμμή και να λέμε ότι όλα αυτά είναι επικίνδυνα ή άχρηστα ή δεν ξέρω τι. Είναι αναγκαίο. Φυσικά πιστεύω ότι σίγουρα η εξαίρεση είναι οι αναγκαίες περιπτώσεις και οι περισσότεροι μπορούν με σωστή διατροφή να πετύχουν το βάρος που να είναι καλό για την υγεία τους. Μάλιστα.